Έχουμε θέμα. Πείτε μου. Μισό λεπτάκι να έρθω πιο κοντά. Γεια σας. Χαίρετε. Έχουμε θέμα. Πείτε μου. Δεν έχουμε λεφτά. Τι μπορούμε να κάνουμε? Αδυναμία πληρωμής. Φρε, τώρα αυτά, τι αδυναμία. Εγώ είμαι τέρας. Απλά τώρα δεν έχουμε λεφτά. Ναι, πρέπει να κάνουμε αδυναμία πληρωμής. Δεν γίνεται αυτό. Γιατί δεν γίνεται? Πώς γίνεται? Μισό λεπτάκι, θα έρθει από πίσω και θα ζητήσω λεφτά από τον πίσω. Γίνεται αυτό? Τι να σας πω. Η αδυναμία πληρωμής πάντως είναι ότι θα το πληρώσετε είτε σε τράπεζα εντός 20 ημερών είτε σε κάποιο κεντρικό σταθμό διοδίων όπως είμαστε εδώ εμείς. Εγώ τώρα αν το ζητήσω πίσω λεφτά και μου δώσει, είμαι αδύναμος? Όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Το αν Μισό λεπτάκι, πάω να το ζητήσω εγώ. Αδερφέ, έχεις 2,35? Είδες?